Το παραμύθι χωρίς όνομα της Πινελόπης Δέλτα ανέβασαν οι μαθητές του 3ου Γυμνασίου Κατερίνης το βράδυ της Δευτέρας στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Κατερίνης σε Κάβη. Οι μαθητές κατόρθωσαν με λιγοστά μέσα και με λίγες πρόβες να παρουσιάσουν μια άψογη θεατρική παράσταση με τη βοήθεια των καθηγητών τους. Μάρτης υπερασπίσεως ή κατηγορίας? Υπερασπίσεως. Περίεργο. Ορκίζεσαι να πεις την αλήθεια? Ορκίζομαι. Όνομα? Θα φανερώσω ποιος είμαι, αλλά μόνο στο δικαστήριο. Η δίκη είναι δημόσια. Μυστικοί μάρτυρες δεν επιτρέπονται. Ο Σιδεράς είναι αθώος. Μιλάς στον αέρα. Μαρτυρία σου δεν πιάνεται. Μα είναι αλήθεια ότι σας είπε. Μην το κουράζεις, Λεβέντη μου. Μπορεί μαζί να φάγανε τις κότες και τη γλώσσα. Όχι, δεν τα φάγανε αυτοί. Τότε γιατί τα κουκουλώνει? Άλλους θέλει να κρύψει. Και θα την πληρώσουμε εμείς. Πολύ φωνάζει, κυρά μου. Τότε πες του ποιος είσαι, αλλιώς δεν πετυχαίνεις τίποτα. Θα έρθω να σε βρω σπίτι σου, να σου πω ποιος είμαι και όλα τα άλλα. Να μας ζήσει ο γιος του βασιλιά. Έρχεται και μας λέει πως έχουμε δίκιο. Αλλά να μας δώσει δίκιο, ούτε κι αυτός δεν τολμάει. Τάλε κουάλε, αφέτης του συναφιού του. Ψέματα. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια. Το παραμύθι χωρίς όνομα της Πινελόπης Δέλτα ανέβασαν οι μαθητές του 3ου Γυμνασίου Κατερίνης το βράδυ της Δευτέρας στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Κατερίνης σε Κάβη. Πιστεύουμε ότι το σχολείο δεν είναι μόνο να διεκπεραιώνει τη διδακτέα ύλη, αλλά και να υλοποιεί καινοτόμες δράσεις, γιατί με αυτές έρχεται σε επαφή η σχολική κοινότητα με την τοπική κοινωνία. Τα παιδιά, δουλεύοντας μέσα σε ομάδες, αναπτύσσουν την κριτική του σκέψη, αναπτύσσουν κοινωνικές δεξιότητες, αυτοπροσδιορίζονται, με λίγα λόγια κοινωνικοποιούνται. Και η κοινωνικοποίηση δηλαδή είναι και ένας από τους βασικούς στόχους του σχολείου, πιστεύω. Τη σκηνοθεσία και τη γενική επιμέλεια του έργου είχαν οι καθηγητές Αθανάσιος Καψάλης, Ανά Κρητού, Ευγενία Κρίδα και Άννα Περσίδου. Αφού πρώτα σας ευχαριστήσουμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας, θα σας ζητήσουμε να μας κρίνετε με επίοικια, αφού η έλλειψη υποδομών στο σχολείο μας δεν μας επέτρεψε να πραγματοποιήσουμε ούτε μία έστω ολοκληρωμένη πρόβα του έργου στο χώρο τούτο που τελικά σας το παρουσιάζουμε. Οι πρόβες μας έγιναν όλες στο πάτωμα του γραφείου των καθηγητών και στις στενές αίθουσες των λιωμένων. Τι ωραίος γραφικός χαρακτήρας. Άντε λοιπόν, διάβασε το εσύ, εγώ δεν... Με τη φωνή του βασιλέως πρέπει να ακουστεί. Μα στέγνωσε το στόμα μου και έχω ένα κόπο εδώ, να... Δεν πειράζει, όλοι το ίδιο έχουμε πάθει. Όλοι το έχουμε πάθει. Έτσι, γούστο έχουμε. Πρόσοχη, πρόσοχη. Η αυτού μεγαλειώδης ο βασιλεύς ομιλεί. Αγαπητέ μου ανιψιέ, την επιστολή σου έλαβαν και χάρη δια την υγεία σου, καθώς και εμείς δόξα τω Θεώ υγιαίνουμε. Μα τι γίνεται με εσάς βρε νηψιέ, μου ζητείς δανεικά δεκάτην φοράν. Αλλά τι έγινε με τα τόσα δάνεια που σου έκαμα για να σωθείτε οριστικός, καθώς μου έγραφες κάθε φορά? Τα εφάγατε και βρίσκεστε πάλι στην αυτήν αθλίαν κατάσταση. Το παραμύθι χωρίς όνομα είναι το δεύτερο παιδικό βιβλίο της Ελληνίδας συγγραφέως Πινελόπης Δέλτα. Δημοσιεύτηκε το 1910. Τον ίδιο τίτλο έχει και το θεατρικό έργο του θεατρικού συγγραφέα Ιάκωβου Καμπανέλη που βασίζεται πάνω σε αυτό το βιβλίο.